Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη tutorial της Αγγελάκη Ορονάκη. Και σε αυτό το βίντεο θα ασχοληθούμε με την καρδούλα. Όπως έχω ήδη πει, επειδή είναι πολύ μεγάλο βίντεο, θα κάνουμε διάφορα κομμάτια. Να είμαστε λοιπόν στο τρίτο μέρος του βίντεο με το φιλέ καρδούλα. Έχω κάνει λοιπόν ένα ποδαράκι στο κάθε ποδαράκι της προηγούμενης σειράς. Θα γεμίσω εδώ αυτό το τετράγωνο. Έχω το ένα ποδαράκι εδώ, θα κάνω δύο ποδαράκια εδώ μέσα στο κενό τετράγωνο, ένα και ένα, δύο, και επειδή επαναλαμβάνω δουλεύουμε με 4 ποδαράκια, έχουμε κάνει 1, 2, 3 και το τέταρτο εδώ. Τώρα μου μένουν 2 κενά τετραγωνάκια και θα κάνω 2 αλυσίδες λοιπόν, αφήνω 2, δύο αλυσιδίτσες, αφήνω 2 και πάω εδώ στην τρίτη αλυσιδίτσα που είχα κάνει στην προηγούμενη σειρά από τις 5 και κάνω ένα ποδαράκι. Λοιπόν, τώρα η επόμενη σειρά είναι η επανάληψη αυτής της σειράς, δηλαδή κάνουμε 5 αλυσιδίτσες, γυρνούμε και κάνουμε, αφήνουμε εδώ 2, ένα ποδαράκι εδώ, 2 αλυσιδίτσες και το δεύτερο ποδαράκι εδώ. Για όλη την υπόλοιπη σειρά θα κάνουμε από ένα ποδαράκι πάνω στο κάθε ποδαράκι της προηγούμενης σειράς και στο τέλος θα κάνουμε 2 κενά, είναι δηλαδή ίδια με την προηγούμενη σειρά. Κάνω λοιπόν από ένα ποδαράκι πάνω στο κάθε ποδαράκι της προηγούμενης σειράς και μόλις τα τελειώσω τα ξαναλέμε. Και έκανα λοιπόν ένα ποδαράκι στο κάθε ποδαράκι της προηγούμενης σειράς. Είμαστε στην 8η σειρά, όπως βλέπετε η 7η εδώ κάτω και η 8η είναι ακριβώς οι ίδιες. Τώρα κάνω τα 2 κενά τετραγωνάκια μου, 2 αλυσιδίτσες, αφήνω 2 και στην επόμενη κάνω ένα ποδαράκι, 2 αλυσιδίτσες, αφήνω 2 και κάνω ένα ποδαράκι στην τρίτη αλυσιδίτσα από αυτές που, τις 5 που είχα κάνει στην προηγούμενη μου σειρά. Τώρα από εδώ και πέρα αρχίζουμε και μειώνουμε τα, όπως βλέπετε εδώ, θα σας το δείξω εδώ, αυτή είναι η καρδούλα μας. Ως εδώ αυξάναμε τα τετραγωνάκια, τώρα θα αρχίσουμε να μειώνουμε τα τετραγωνάκια και να κάνουμε αυτά τα κενά εδώ στη μέση. Για να αρχίσω λοιπόν την ένατη σειρά μου, 5 αλυσιδίτσες, γυρίζω το εργοχειρό μου και κάνω, αφήνω 2, κάνω ένα ποδαράκι, 2 αλυσιδίτσες, αφήνω 2 και κάνω ένα ποδαράκι. Λοιπόν, εδώ αφού μειώνουμε θα κάνουμε, η ένατη λοιπόν σειρά θα είναι ίδια με τις άλλες δύο, θα είναι ίδια δηλαδή με την 7η και την 8η, μόνο που εδώ στη μέση θα κάνουμε ένα κενό τετραγωνάκι. Έκανα λοιπόν 2 τετραγωνάκια, αρχίζω να κάνω 13, είναι 13 τα ποδαράκια θα πρέπει να κάνω, είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10, 11, 12 και 13 το επόμενο. Θα σας αφήσω τις οδηγίες, τις γραπτές οδηγίες στο blog μου, το link με την σελίδα του blog μου με τις γραπτές οδηγίες σχετικά με την καρδιά θα την βρείτε πάντα κάτω στην περιγραφή. Κάτω στην περιγραφή, γι' αυτό κοιτάξτε την περιγραφή, εκεί μπορείτε να βρείτε διάφορα χρήσιμα link. Έχω κάνει λοιπόν 13 ποδαράκια από αυτή την πλευρά, κάνω ένα κενό, δηλαδή 2 αλυσιδίτσες, αφήνω 1, 2, στην τρίτη κάνω ένα ποδαράκι και από εδώ και πέρα είναι άλλα 13 ποδαράκια. Γι' αυτό θα κάνω ένα ποδαράκι πάνω στο κάθε ποδαράκι της προηγούμενης σειράς και 2 κενά ποδαράκια εδώ στο τέλος. Θα κάνω λοιπόν τα υπόλοιπα 13 ποδαράκια μου αυτά εδώ, συν τα κενά, τετραγωνάκι και τα ξαναλέμε. Έχω κάνει λοιπόν την ένατη σειρά μου, κάνω 2, 3, 4, 5 αλυσιδίτσες, γυρνώ και από εδώ και πέρα είμαστε στην 10η σειρά μου. Έχουμε όπως βλέπετε εδώ έχουμε 1, 2, 3 κενά τετραγωνάκια και εδώ κάνουμε 1, 2, 3 γεμάτα, ένα κενό, 3 γεμάτα και 3 άδεια. Λοιπόν, τώρα κάνω ένα ποδαράκι, αφήνω 2, κάνω ένα ποδαράκι εδώ, θα κάνω το πρώτο μου κενό τετραγωνάκι της 10ης σειράς μου, 2 αλυσιδίτσες, αφήνω 2 ένα ποδαράκι στην επόμενη και 2 ποδαράκια για να κάνω ακόμη ένα κενό, γιατί αυξάνουμε λοιπόν εδώ τα κενά. Αφήνουμε 1, 2, στην τρίτη κάνω ένα ποδαράκι και έχω κάνει τα 3 ποδαράκια. Τώρα έως εδώ θα κάνουμε ένα ποδαράκι πάνω στο κάθε ποδαράκι της προηγούμενης σειράς μας. Μόλις τα κάνω τα ξαναλέμε. Έχω κάνει λοιπόν ένα ποδαράκι στο κάθε ποδαράκι της προηγούμενης σειράς. Είμαι εδώ να κάνω το κενό ποδαράκι μου, κάνω 2 αλυσιδίτσες, αφήνω 2 και πάω και κάνω ένα ποδαράκι εδώ και έχω κάνει λοιπόν και το κενό μου. Τώρα από εδώ και πέρα θα κάνω έως εδώ, θα κάνω ένα ποδαράκι στο κάθε ποδαράκι της προηγούμενης σειράς. Τα κάνω και τα ξαναλέμε για να κάνουμε τα κενά τετραγωνά μας. Έχω κάνει και εδώ ένα ποδαράκι στο κάθε ποδαράκι της προηγούμενης σειράς. Εδώ έχω αφήσει αυτά τα ποδαράκια γιατί εδώ θα κάνουμε ένα κενό ποδαράκι. 2 αλυσιδίτσες λοιπόν, αφήνουμε 1-2 ποδαράκια, στο τρίτο κάνουμε ένα ποδαράκι και κάνουμε κανονικά 2 αλυσιδίτσες, αφήνουμε 2, κάνουμε ένα ποδαράκι εδώ για να έχουμε τα 3 κενά που μας χρειάζονται για αυτή τη σειρά. 2 αλυσιδίτσες και αφήνω 2 και κάνω το ποδαράκι στην τρίτη αλυσιδίτσα της προηγούμενης σειράς μου. Τώρα σύμφωνα με το σχέδιό μας, σύμφωνα με το πατρόν μας, είμαστε στην 11η σειρά. Στην 11η σειρά λοιπόν έχουμε 4 κενά τετραγωνάκια, ένα γεμάτο, 3 κενά, ένα γεμάτο
και άλλα 4 κενά. Θα τα κάνουμε τώρα για να δούμε πως γίνεται. Κάνω λοιπόν 5 λυσιδίτσες, γυρνώ, αφήνω 2 και κάνω ένα ποδαράκι εδώ, γιατί συμπίπτει, επαναλαμβάνω, με το ποδαράκι της προηγούμενης σειράς μου, και θα κάνω 2 λυσιδίτσες, αφήνω 2, ένα ποδαράκι, δύο λυσιδίτσες, αφήνω 2, κάνω ένα ποδαράκι και πρέπει να κάνω ένα ακόμη τετραγωνάκι κενό για να γίνουν 4, γιατί στην 11η σειρά έχουμε 4 τετραγωνάκια κενά, 2 αλυσιδίτσες, αφήνω 1, 2, στο τρίτο ποδαράκι κάνω ένα ποδαράκι και εδώ κάνω ένα γεμάτο, δηλαδή έχω ένα ποδαράκι εδώ, 2 ποδαράκια εδώ, το τρίτο ποδαράκι εδώ δίπλα και το τέταρτο εδώ δίπλα. Και τώρα θα κάνω δύο αλυσιδίτσες για να δημιουργήσω εδώ, θα αφήσω 1, 2 στο τρίτο ποδαράκι, κάνω ένα ποδαράκι γιατί πρέπει να κάνω 3 κενά τετραγωνάκια εδώ, 2 αλυσιδίτσες, αφήνω 2, κάνω ένα ποδαράκι εδώ, 2 αλυσιδίτσες, αφήνω 2 ποδαράκια εδώ, στο τρίτο κάνω ένα ποδαράκι γιατί χρειάζομαι αυτά τα 3 κενά τετραγωνάκια σύμφωνα με το σχέδιό μου, όπως βλέπετε εδώ στην 11η σειρά. Τώρα κάνω ένα γεμάτο τετραγωνάκι, δηλαδή ένα ποδαράκι εδώ, το δεύτερο είναι εδώ δίπλα, το τρίτο είναι εδώ δίπλα και το τέταρτο είναι εδώ δίπλα. Και τώρα από εδώ και πέρα θα κάνω και ένα τετραγωνάκια, δηλαδή 2 αλυσιδίτσες, αφήνω 1, 2, στο τρίτο ποδαράκι κάνω ένα ποδαράκι και μόλις θα τελειώσω τα ξαναλέμε. Και είμαι εδώ στο τέταρτο κενό τετραγωνάκι της 10ης σειράς, 2 αλυσιδίτσες, αφήνω 2 και κάνω ένα ποδαράκι στην τρίτη αλυσιδίτσα της προηγούμενης μου σειράς και από εδώ και πέρα, όπως βλέπετε εδώ έχει τελειώσει η καρδούλα μας. Η καρδούλα έχει τελειώσει. Από εδώ και πέρα επαναλαμβάνουμε την πρώτη και τη δεύτερη σειρά, δηλαδή 2 σειρές μόνο με κενά τετραγωνάκια. Επαναλαμβάνω 5 αλυσιδίτσες, γυρίζω το πλεκτό μου, αφήνω 2, ένα ποδαράκι στην επόμενη γωνιά, δηλαδή στο ποδαράκι επάνω, και από εδώ και πέρα θα κάνω συνολικά 13 κενά τετραγωνάκια. Μόλις τα κάνω τα ξαναλέμε. Και είμαι στο 13ο τετραγωνάκι κενό τετραγωνάκι της πρώτη-τελευταίας μου σειράς, της 12ης, και αφήνω 2 βελονιές, 2 αλυσιδίτσες και κάνω ένα ποδαράκι στην τρίτη από τις 5 που έχω κάνει στην προηγούμενη σειρά και επαναλαμβάνω την ίδια σειρά, δηλαδή 5 αλυσιδίτσες,
γυρνώ, αφήνω 2 και κάνω ένα ποδαράκι στην επόμενη, δηλαδή εδώ στην προηγούμενη περίπτωση συμπίπτει με το ποδαράκι της προηγούμενης σειράς, και κάνω συνολικά 13 κενά τετραγωνάκια εδώ, και όπως βλέπετε η καρδούλα είναι έτοιμη. Ελπίζω να σας έχω φανεί χρήσιμη. Θα βρείτε γραπτές οδηγίες όπως σας είπα στο blog, θα κοιτάτε κάτω πάντα, κάτω στην περιγραφή του κάθε βίντεο. Θα υπάρχουν υπότιτλοι, θα βρείτε τα κεφάλαια κάτω πάντα στην περιγραφή του βίντεο. Σε περίπτωση που δεν βρείτε το βίντεο στα ελληνικά, κάτω στα διάφορα βίντεο θα βρείτε το αντίστοιχο βίντεο στα ελληνικά, γιατί κάνω πάντα στα ελληνικά ένα βίντεο, και θα βρείτε επίσης ολόκληρο το βίντεο αλλά και σε περισσότερα μέρη, ελπίζοντας έτσι να σας διευκολύνω περισσότερο. Αποφασίζετε εσείς αν θα το δείτε ολόκληρο και θα το σταματάτε, ή εάν αποφασίσετε να δείτε τα κομμάτια. Ελπίζω λοιπόν να σας έχω φανεί χρήσιμη και αυτή τη φορά. Ως την επόμενη φορά, να είστε πάντα καλά. Γεια σας.